αναβρούν το ψηλό. Είπαμε ότι πάντα είσαι viral εσύ, γυρτάνας. Καλημέρα. Πιάστε, ελάτε να μην αγωνιστούμε. Πού είναι το τράχτερ? Τραχτέρ, εγώ πήγαινε το εξώς, 200 ευρώ εξαρτήματα και 9 η ώρα. Έλα ρε τευκρό, έλα από εδώ. Έχει πολύ κόσμο. Τώρα να ακούσω. Βάλε, κάνει δηλαδή κόμμα. Γύρισε τώρα χωρίς ποδά, γύρισε την καμίσα. Να κάνεις το κάμεραμα. Στο μικρόφωνο ρε, όχι κρύφα. Καλούμε όλους τους αμεσοδημοκράτες να έρθουν εδώ στην Βουλή. Είδες, έχει το βέλος, είναι καλός για πολιτικός. Να δείξω. Ναι, σου που πιάσεις ποτέ, σαν μικρόφωνο μου.